Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ανατροπές και εκπλήξεις στο δρόμο της αγάπης. Έρχεται κάτι σημαντικό. Και πάμε να επιλέξετε. Λοιπόν, έχουμε αμαζονίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ, τι χαμός θα γίνει. Μάλιστα. Νομίζω και αυτό πρέπει να καταγραφεί, το γεγονός του ότι τις τελευταίες μέρες συνεχώς ανοίγουμε τη δικαιοσύνη. Αν μη τι άλλο, καλά, εδώ είναι δική σας κάρτα βάσης, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό, δηλαδή με την έννοια το λέω δεν αλλάζει το ότι εσείς θεωρώ ότι θέλετε να δικαιωθείτε γιατί έχετε προφανώς αδικηθεί πάρα πολύ αναφορικά με μία σχέση. Τώρα από εκεί και πέρα όμως γενικότερα δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο το γεγονός του ότι συνέχεια κάθε μέρα ανοίγουμε τη δικαιοσύνη. Ίσως να γίνει κάποιο γεγονός καρμικό, γιατί η δικαιοσύνη αναφέρεται στο νόμο του κάρμα. Ίσως λοιπόν γίνει κάποιο καρμικό γεγονός που αφορά περισσότερη μερίδα ανθρώπων και έρθει μια δικαίωση μέσα από αυτό. Και αμήν γέννητο θα πω. Μάλιστα. Προφανώς έχετε βιώσει έναν άσχημο, δύσκολο χωρισμό, μία ξαφνικά δηλαδή σαν να έπεσε κεραυνός εν αιθρία. Βέβαια, αν έτσι κοιτάξετε λίγο μέσα σας και απαντήσετε με απόλυτη ειλικρίνεια στον εαυτό σας, θα διαπιστώσετε ότι όλα αυτά τα προβλήματα που ήρθαν στην επιφάνεια και προκάλεσαν αυτό το μεγάλο μπαμ, σας ήταν γνωστά, δεν ήταν κάτι καινούριο για εσάς. Αλλά ίσως ποτέ δεν αποφασίσατε να τα διαχειριστείτε μαζί βέβαια με την άλλη πλευρά, έτσι μόνοι σας τι να κάνετε και μόνες και μόνοι τι να διαχειριστείτε. Οπότε είναι απόλυτα κατανοητό αυτό, είναι απόλυτα κατανοητό. Ότι ίσως εσείς και να παλέψατε, ίσως και να το προσπαθήσατε. Αλλά όταν δεν υπάρχει συνεργασία και αμοιβαία θέληση, τότε δεν γίνεται τίποτα δυστυχώς. Το θέμα είναι ότι εσείς νιώθετε σαν να σας έχουν γκρεμίσει. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, 3 κάρτες, μεγάλη αρκάνα και οι 3. Νομίζω ότι πέρα από το άνοιγμα που έχουμε,
έτσι, το θέμα εννοώ δηλαδή. Πιστεύω ότι έχετε πολύ σημαντικά μηνύματα εδώ να πάρετε, πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα, ίσως τελικά έτσι ο μάγος περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη κάρτα, είτε εννοώ δηλαδή τη δικαιοσύνη είτε τον πύργο, έρχεται να σας χτυπήσει λίγο έτσι ένα καμπανάκι και να σας υπενθυμίσει το πόσο μεγάλη δύναμη έχετε μέσα σας. Έχετε απεριόριστη. Απλώς τι γίνεται τώρα όταν κάποιες φορές στη ζωή μας βρισκόμαστε σε μια δύσκολη στιγμή και είμαστε ευάλωτοι, τότε πραγματικά είναι που δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε αυτή τη δύναμη. Νομίζουμε ότι είμαστε οι πιο αδύναμοι άνθρωποι στον κόσμο. Δεν είμαστε όμως. Πραγματικά έρχεται αυτή η κάρτα να σας υπενθυμίσει τα μοναδικά σας ταλέντα, τις δεξιότητές σας, τα δώρα που σας έχει δώσει ο Θεός ή όπου πιστεύει ο καθένας σας, εν πάση περιπτώσει, τα οποία σας ξεχωρίζουν από οποιονδήποτε άλλον άνθρωπο πάνω σε αυτή τη γη. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, είναι κάτι που το λέω πολύ συχνά, ότι δυστυχώς ποτέ κανένας δεν μας μαθαίνει ούτε πόσο μοναδικοί είμαστε, ούτε πόσο πολύ πρέπει να αγαπάμε και να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Όλα αυτά τα μαθαίνουμε στην πορεία της ζωής, αν και εφόσον θέλουμε να τα μάθουμε βέβαια, έτσι. Γιατί τελικά, ξέρετε, το να φροντίζει κάποιος τον εαυτό του είναι πολύ μεγαλύτερη ευθύνη και πολύ πιο δύσκολο από το να φροντίζει τους άλλους. Λοιπόν, πάμε όμως, να μην σας φάω άλλο χρόνο με φιλοσοφίες, με ψυχολογία έστω, άντε, δεν είναι φιλοσοφίες, είναι ψυχολογία και μέσα από μια πολύ έτσι έντονη μελέτη που κάνω. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λοιπόν έχετε μία τεράστια δύναμη στα χέρια σας και μπορείτε να δημιουργήσετε ό,τι κι αν θέλετε για τον εαυτό σας. Αυτό είναι κάτι που σας το τονίζω πάντοτε όταν εμφανίζεται συγκεκριμένη κάρτα, γιατί πραγματικά δείχνει απεριόριστες δυνατότητες. Όμως σε ό,τι αφορά εσάς ατομικά, εάν δηλαδή ας πούμε θέλετε να επιστρέψει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος, αυτό δεν μπορείτε να το πετύχετε. Μόνο ό,τι αφορά εσάς προσωπικά μπορείτε να πετύχετε. Πολύ μεγάλη επιτυχία λοιπόν μπορεί να έρθει στο δρόμο σας, αρκεί να το επιδιώξετε, να χρησιμοποιήσετε τα μοναδικά σας, τις μοναδικές σας δεξιότητες και τα ταλέντα σας με μεγάλη σιγουριά. Γιατί και αυτό και αν έχει σημασία, τεράστια σημασία. Επίσης ο μάγος σας ενθαρρύνει να μπορέσετε να διακρίνετε πότε αυτές τις απεριόριστες δυνάμεις θα τις χρησιμοποιείτε για το καλό και πότε όχι. Γιατί όταν ο άνθρωπος συνειδητοποιήσει ότι έχει τόσο πολύ μεγάλη δύναμη, είναι πολύ εύκολο να ξεφύγει. Λοιπόν, πάμε. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα και τι ανατροπές έχουμε να δούμε σήμερα και εκπλήξεις. Ορίστε. Και ανατροπή και έκπληξη, έτσι, από αυτά που είδαμε από την κάρτα του χωρισμού, πύργος και τα λοιπά και τα λοιπά, πραγματικά εδώ έχουμε ένα γλυκύτατο ακόλουθο κούπα και φαίνεται ότι κάτι καινούριο ρε παιδιά έρχεται. Καινούριο και με πολύ ωραίες έτσι προδιαγραφές, θα το δούμε φυσικά. Καλά, εντάξει παιδιά, απογειώθηκε. Βασίλισσα κούπα, μετά από τον ακόλουθο, εντάξει. Οκ, όντως, και τι ωραίο ζευγάρι, συναίσθημα και πάθος μαζί. Βασίλισσα κούπα και βασιλιάς μπαστούνι, μπράβο σας. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν,
Εντάξει, λίγο αγχωτική κατάσταση θα είναι. Δεν ξέρω μήπως κάποιος από τους δυο σας έτσι αντιμετωπίζει κάποια οικονομικά προβλήματα, κάποιος από τους δυο σας είναι πολύ πληγωμένος. Έχουμε δει ότι είστε εσείς. Και όταν είμαστε πληγωμένοι και σε μια άλλη κατάσταση, πολύ δύσκολα μπορούμε να δούμε τι γίνεται γύρω μας και μπορεί να περάσει μια συγκλονιστική ευκαιρία και να τη χάσουμε, παιδιά. Από τη στιγμή που είδαμε τον πύργο στις πρώτες ενέργειες, να ξέρετε ότι αυτό είναι μη αναστρέψιμο. Ο πύργος είναι μεγάλη αρκάνα και είναι μια πολύ δυνατή κάρτα. Πολύ δυνατή. Δηλαδή, τις κάρτες της μεγάλης αρκάνας είναι πολύ δύσκολο να τις παρακάμψεις και να επαναφέρεις την πρώτερη κατάσταση. Οκ, πάρτε το χρόνο. Πάρτε το χρόνο σας. Αλλά, μου φαίνεται ότι θα έχουμε πολύ ωραίες εξελίξεις, αν τις αφήσετε εσείς τις εξελίξεις να συμβούν. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Ένας καινούριος έρωτας έρχεται στη ζωή σας, αυτό το θεωρώ δεδομένο. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο του Λέοντα και έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων. Τώρα, επειδή ακριβώς όπως είπα και πριν, έχετε βιώσει μία έτσι πολύ ευνίδια κατάσταση και έχετε πληγωθεί και έχετε στεναχωρηθεί και είναι πολύ λογικό, δεν λέω πως δεν έχετε απόλυτο δίκιο. Επειδή όμως τουλάχιστον για μένα, σύμφωνα με τις κάρτες που είδα, η κατάσταση είναι μη αναστρέψιμη, αν και εφόσον το επιθυμείτε και αν έρθει αυτό το υπέροχο καινούριο στη ζωή σας, δώστε του μια ευκαιρία. Ο κρεμασμένος αφέστατα δείχνει ότι θέλετε το χρόνο σας και φυσικά θα τον πάρετε το χρόνο σας, αλλά εγώ βλέπω να εξελίσσεται όλη αυτή η κατάσταση σε ένα απίστευτο πάθος, έτσι. Πήραμε φωτιά, αυτό είναι, πήραμε φωτιά. Τώρα, εσείς θα συνεχίσετε την αντίστασή σας. Και τις φοβίες σας θα συνεχίσετε να τις έχετε και θα σκέφτεστε ότι είναι πολύ δύσκολη αυτή η ιστορία και ότι χρειάζεστε πολύ χρόνο προκειμένου να μπορέσετε έτσι να το ξεπεράσετε. Για πάμε να δούμε όμως τι μήνυμα θα σας στείλουν οι κάρτες, τι απαντούν οι κάρτες. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι είναι μοιραίο. Εδώ έχουμε έναν μοιραίο έρωτα, παύλα αγάπη βέβαια, έτσι, γιατί έχουμε και κούπες και μπαστούνια. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι ενέργειες του νερού και της φωτιάς. Και έχουμε τρεις κάρτες που δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα. Έχουμε ένα πολύ ωραίο ζευγάρι που μπορεί να αλληλοσυμπληρώσει ο ένας τον άλλον. Να συμπληρώσει μάλλον ο ένας τον άλλον. Η Βασίλισσα Κούπα έχει πολύ ωραίες ενέργειες και είναι ήρεμη, είναι θεραπεύτρια και επίσης δεν αποκλείω καθόλου, παιδιά, η συνάντηση αυτή, η γνωριμία καινούρια, να γίνει κοντά σε θάλασσα ή σε υγρό στοιχείο, σε ποτάμι, σε λίμνη, όπου. Λοιπόν, ακόμα, τι μου ήρθε τώρα, καλά, η φαντασία μου οριάζει. Στο σούπερ μάρκετ, ας πούμε, έτσι, πάτε να πάρετε μια εξάδα νερά, λέμε τώρα, και εκεί εμφανίζεται ο βασιλιάς Μπαστούνι και σας βοηθάει για τα κορίτσια μου. Τα αγόρια μου θα βρούμε μια άλλη εκδοχή, μια άλλη φορά. Λοιπόν, βασιλιάς Μπαστούνι, ο βασιλιάς του πάθους, της ενεργητικότητας, της δημιουργικότητας. Δεν είναι και τόσο εύκολος να τον κουμαντάρει κάποιος, αλλά
Όταν μπει στη μέση ο έρωτος, θεωρώ ότι μια χαρά κουμαντάρονται όλοι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Χαίρομαι για εσάς, για όσες και για όσους το επιθυμείτε και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πολύ σούπερ είστε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τις ανατροπές και τις εκπλήξεις. Στο δρόμο της αγάπης, Τι είναι αυτό το σημαντικό λοιπόν που έρχεται στη ζωή σου? Για να το δούμε εδώ παρεούλα. Μάλιστα αρχιερέας. Οκ, λοιπόν, αφενός βέβαια μπορεί να θέλετε να ξεκινήσετε σπουδές. Πολύ καλό, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Τώρα, από εκεί και πέρα ο αρχιερέας δηλώνει έτσι έναν συντηρητισμό, αναφέρεται σε υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες και δεν ξέρω εδώ τι γίνεται, αγαπημένες και αγαπημένοι. Τι είναι αυτό δηλαδή το οποίο, ποιο είναι το μήνυμα που μας στέλνουν έτσι εδώ, μας στέλνει αυτή η κάρτα? Έχει συνδεθεί φυσικά απόλυτα με το γάμο. Μια και είπαμε αναφέρεται και στα μυστήρια της Εκκλησίας. Οπότε, τι γίνεται? Ή μπορεί να ενδιαφέρεστε τέλος πάντων για κάποιον που είναι παντρεμένος ή παντρεμένη. Ή μπορεί επίσης να θέλετε ή μπορεί να είστε εσείς σε γάμο. Οκ. Και να θέλετε να δείτε, μπορεί αυτή τη στιγμή να μην είστε σε μια πολύ καλή φάση στο γάμο σας και να θέλετε να δείτε τι εξελίξεις πιθανόν να υπάρξουν. Οκ. Πάμε να δούμε παρακάτω. Ταύρος εδώ, γιατί μπορεί να είναι μόνο το ζώδιο. Οκ. Λοιπόν, 9 μπαστούνι. Μεγάλη πορεία, μεγάλη διαδρομή στη ζωή, όχι και τόσο εύκολη, με πολλές πληγές, με πολλές ταλαιπωρίες και σίγουρα αυτή τη στιγμή όσες και όσους πιάνει η ενέργεια αυτή είναι αυτό το θέλω να τα παρατήσω όλα και να σηκωθώ να φύγω. Δεν το κάνετε βέβαια γιατί έχουμε μπαστούνια και τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες που, που είναι στην ενεργό δράση, δεν εγκαταλείπουν τα μπαστούνια σε κάθε περίπτωση. Τώρα από εκεί και πέρα πρέπει να δώσετε στον εαυτό σας χώρο παιδιά και χρόνο. Πρέπει να κάνετε μία παύση προκειμένου να μπορέσετε να θεραπεύσετε ή έστω να επουλώσετε κάπως τις πληγές σας. Γιατί είναι σίγουρο ότι θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ αν δεν γίνει τώρα ένα γενναίο και ξεκαθάρισμα, αλλά γιατί ετοιμάζεστε να κλείσετε ένα κύκλο ζωής. Και για να μπορέσετε να κλείσετε αυτό τον κύκλο ζωής, σίγουρα θα πρέπει να θεραπεύσετε ή να επουλώσετε κάποιες πληγές για να μπείτε στον καινούριο κύκλο ζωής με πολύ καλύτερες προϋποθέσεις για εσάς. Έτσι, πάντοτε εγώ ό,τι κι αν σας λέω αφορά εσάς. Και το πώς θα μπορείτε να βελτιώσετε τη ζωή σας. Άρμα, μάλιστα, έχετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη να ξέρετε, έτσι. Αυτό μην αφήσετε ποτέ κανέναν να σας το γκρεμίσει ή να το αμφισβητήσει. Είναι η κάρτα η οποία δείχνει έναν άνθρωπο αποφασισμένο, έτσι, πολύ αποφασισμένο να πετύχει τους στόχους του και φυσικά εννοείται ότι μπορείτε, μια χαρά, απλώς ή όχι απλώς, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσετε είναι ότι πρέπει για να μπορέσετε να φτάσετε
έτσι, όσο πιο ψηλά γίνεται και να πετύχετε όντως τους στόχους σας, θα πρέπει να έχετε πολύ έντονο, πολύ πειθαρχία, παιδιά, πολύ πειθαρχία. Γενικά στρατιωτικές αρετές. Είναι η κάρτα η οποία δείχνει φιλοδοξίες, δείχνει και αποφασιστικότητα, αλλά σίγουρα προκειμένου να ξεπεράσετε τα εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν στο δρόμο σας, θέλει πολύ ισχυρή θέληση και πειθαρχία. Η κάρτα βεβαίως σας καλεί να κοντρολάρετε και τα συναισθήματά σας. Κάποιες φορές μπορεί να αναφέρετε και σε ένα ταξίδι. Οκ. Πολύ δυναμική. Πάντως, να ξέρετε, στα αισθηματικά αναφέρεται στην ανάγκη να βρεθεί αρμονία και ισορροπία σε μία σχέση. Για πάμε να δούμε τώρα τις εκπλήξεις και τις ανατροπές. Wow, 10 κούπα, μάλιστα. Ξεκινάμε πολύ σούπερ, παιδιά. Τι γίνεται. Γιατί εμφανίστηκε ο κρεμασμένος. Να και μια βασίλισσα μπαστούνι. Οκ, θα τα πούμε τώρα αναλυτικά. Να και το 6 σπαθί. Κάτι σαν επιστροφή μου κάνει σε εσάς. Και ο υπότης κούπα. Τέλεια. Χαμός θα γίνει πάλι εδώ. Μάλιστα. 4 κούπα δεν το θέλαμε τώρα, η αλήθεια είναι. 8 μπαστούνι, αυτό το θέλουμε. Λοιπόν. Άσος πεντάκτηνο. Wow. Τι ωραίες εξελίξεις που έχουμε, ρε παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, δεν ξέρω, δεν έχω την αίσθηση, έτσι, μπορεί να είναι προσωπικό για κάποιον από εσάς, ότι κάποιος ή κάποια από εσάς, λοιπόν, παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί είστε σε γάμο, ας πούμε, με έναν άνθρωπο. Δεν ξέρω, αυτή την αίσθηση έχω. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αγάπη από τη δική σας πλευρά και κατανόηση, και επίσης να πω ότι το 10 κούπα, που είναι ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό, πολλές φορές αναφέρεται και στην αποκατάσταση μιας σχέσης, γιατί είναι συμβολικά το ουράνιο τόξο που βγαίνει μετά την καταιγίδα και απεικονίζεται έτσι με μια αψίδα από 10 κούπες. Αψίδα ή ουράνιο τόξο, όπως συνηθίζουμε να το κάνουμε σαν αψίδα. Λοιπόν, παρόλα αυτά υπάρχει τώρα, από τη δική σας πλευρά είναι από την άλλη πλευρά, υπάρχει ένα κράτημα, υπάρχει μία ψυχρότητα, υπάρχει μία απόσταση. Θα μου πείτε πώς συνδυάζονται αυτές οι δύο ενέργειες. Έλα μου ντε, εδώ σε θέλω. Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου, αυτό έχω να πω μόνο. Μετά από πολυετή πείρα, πραγματικά, άβυσσος. Βασίλισσα μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Δυναμική. Φωτιά. Είναι η γυναίκα φωτιά. Είναι μια κάρτα η οποία ανεβάζει πάρα πολύ ταχύτητες. Το στοιχείο της έκπληξης εννοείται ότι το εμπεριέχει πάρα πολύ έντονα. Δεν το συζητάμε. Και ακολουθεί ένα εξαιρετικό εξισπαθί, το οποίο είναι ικανό να σας φέρει αρμονία και ισορροπίες και αποκατάσταση σχέσης, γιατί ακολουθεί και ο υπότης κούπα, ηχθείς εκεί. Τώρα η αλήθεια είναι ότι οι 2 κάρτες είναι που με προβληματίζουν, να το πούμε και έτσι, στο δικό σας άνοιγμα. Διαφορετικά θα με είχατε ακούσει έτσι πάρα πολύ ενθουσιασμένοι να λέω wow, και τι θα γίνει τώρα, και θα γίνει πανικός. Έχουμε ένα κρεμασμένο και έχουμε ένα 4 κούπα, που το 4 κούπα είναι η κάρτα του ανθρώπου που είναι και απαθής και με αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες έχουν βαλτώσει. Έχει τέτοιες ενέργειες, υπάρχουν τέτοιες ενέργειες, και αυτό είναι που λίγο με τραβά πίσω. Η αλήθεια όμως είναι ότι η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία των καρτών είναι θετικές. Και μάλιστα εδώ με το 8 μπαστούνι μας λέει ότι πάρα πολύ σύντομα θα έχετε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο, και ότι θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί. Εδώ είναι σαφές ότι γνωρίζεστε, παιδιά. Έτσι, δεν είναι κάτι καινούριο. Το στοιχείο της έκπληξης σίγουρα το έχουμε, σας το είπα.
Αλλά από εκεί και πέρα είναι, γιατί δεν το περιμένετε, γι' αυτό είναι το στοιχείο της έκπληξης. Από εκεί και πέρα όμως είναι ένας άνθρωπος που τον ξέρετε. Λοιπόν, τον ξέρετε ή την ξέρετε. Μία τελευταία καρτούλα να ανοίξουμε. Μάλιστα, 2 μπαστούνι. Τώρα, ποιος από τους δυο σας θα είναι σε προβληματισμό και σε δυσκολία να επιλέξει, ενώ είδαμε οι 2 τελευταίες κάρτες φεύγουν αέρας μπροστά. Κάποιοι μπορεί να γνωρίζετε, να έχει γίνει γνωριμία και στον εργασιακό σας χώρο. Είναι πολύ σοβαρή η προσέγγιση αυτού του ανθρώπου προς εσάς. Το θέμα είναι τι γίνεται όμως. Λοιπόν, δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, παιδιά μου. Είναι αρκετά μελλοντικό. Γιατί έχουμε 2 τεσσάρια εδώ, τα οποία μας πατάνε ένα φρένο απίστευτο. Απίστευτο φρένο, ενώ έχουμε 2 κάρτες που δηλώνουν απίστευτη ταχύτητα, έτσι, τσακ μπαμ, δηλαδή και την ίδια ώρα που παρακολουθείτε το άνοιγμα, θα μπορούσε κάλλιστα να σας στείλει ένα μήνυμα, ας πούμε, ή να σας πάρει τηλέφωνο. Παρόλα αυτά, δεν έχω κάτι τέτοιο εδώ, γιατί μας βάζουν φρένο αυτά τα 2 τεσσάρια, παιδιά. Αυτά τα 2 τεσσάρια, μάλιστα. Βέβαια, σε κάθε περίπτωση εδώ θεωρώ ότι δεν μπορούν να αλλάξουν τις ενέργειες ούτε του συναισθήματος, δηλαδή αυτός ο υπότης ή η πριγκίπισσα για τους κυρίους παρέας έχει την κούπα του γεμάτη για εσάς ή την κούπα της. Αυτό δεν αναιρείται. Το θέμα είναι ότι υπάρχει κάποιο εμπόδιο ανάμεσά σας, το οποίο θα φάει χρόνο και δεν θα γίνει άμεσα όλη αυτή η εξέλιξη. Κάτι που πραγματικά δηλαδή είναι απίστευτο πόσο πολύ επιβεβαιώνει τον Άσο Πεντάκτηνο, γιατί δεν στάθηκα στις αργές εξελίξεις που φέρνει ο Άσος Πεντάκτηνο, μια και προηγείται μία κάρτα που είναι τσακ μπαμ, τέλος. Λοιπόν, όμως παρόλα αυτά αυτή είναι η ενέργεια, παιδιά, ο Άσος Πεντάκτηνο. Άρα, οπλίζεστε με υπομονή και επιμονή και θεωρώ ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και ότι θα υπάρξει το στοιχείο της έκπληξης, γιατί όταν γίνει σίγουρα, μα σίγουρα δεν θα το περιμένετε. Τι να πω τώρα, εύχομαι να μην ισχύει αυτή η ενέργεια με τα τεσσάρια, ούτως ώστε να εξελιχθεί όλη η κατάσταση πολύ πιο γρήγορα. Εντάξει, αφού με έναν τρόπο είναι γραφτό να είστε μαζί, γιατί να μην γίνει όλο πιο γρήγορα να τελειώνετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τις ανατροπές και τις εκπλήξεις που έρχονται στο δρόμο της αγάπης για σένα. Όπα. Από τις πιο... δεν ξέρω τι λέξη να χρησιμοποιήσω. Creepy. Λοιπόν, για το διάβολο. Πολύ. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερου. Και έχουμε μία κάρτα η οποία δηλώνει τον εγκλωβισμό ενός ανθρώπου σε μία πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρεί ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Πίσω από αυτή την κάρτα μπορεί να κρύβονται εξαρτήσεις, αιμονές, οτιδήποτε, υπερβολή στα πάντα, έτσι, στα πάντα όμως. Και φυσικά οι εξαρτήσεις δεν είναι μόνο από ουσίες, είναι και από την εργασία μας, είναι και από το φαγητό, είναι πάρα πολλές οι εξαρτήσεις των ανθρώπων, έτσι, έχουμε πολλές. Λοιπόν, τελευταία βέβαια, τα τελευταία χρόνια είναι και οι οθόνες, είναι και τα κινητά, είναι και όλα αυτά. Τώρα, επειδή κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα, ως επιτοπλίστων,
Θα έλεγα ότι είτε εσείς έχετε μονή με κάποιον άνθρωπο, είτε κάποιος άνθρωπος έχει μονή με εσάς. Ένα, και δεύτερον, μπορεί είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά να είστε να είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Και φυσικά όλη αυτή η αίσθηση του εγκλωβισμού σας δημιουργεί και την αίσθηση της ασφυξίας και αρνητικά συναισθήματα επίσης, θυμό και όλα αυτά. Λοιπόν, δική σας καρτούλα, πρώτη καρτούλα, καταπληκτική κάρτα εντωμεταξύ. Έχουμε εδώ τον άρχοντα του πλούτου, τον βλέπετε τον άρχοντα, μαζεύει λεφτά. Καλά κάνει, λοιπόν. Το να μπορεί κάποιος στις μέρες μας να κάνει και αποταμίευση είναι πολύ συγκλονιστικό. Τώρα, η κάρτα πέραν των οικονομικών, των πάρα πολύ καλών οικονομικών, αναφέρεται και στην οικογένεια, με την παραδοσιακή έννοια όμως, έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς είστε παντρεμένοι και ενδιαφέρεστε να δείτε για τον άνθρωπό σας ή ενδιαφέρεστε για κάποιον παντρεμένο, έτσι, ή παντρεμένοι. Με πολλή ελπίδα, εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, αυτό το υπέροχο θεραπευτικό αστέρι που είναι ότι δεν αφήνω το πάθος για τη ζωή, την αγάπη για τη ζωή, έτσι, αυτό είναι η ελπίδα. Ελπίδα δεν είναι ξαπλώνω στο κρεβάτι μου και λέω «Α, Θεούλη μου, πέταξέ μου τον αγαπημένο μου» ή την αγαπημένη μου. Ελπίδα είναι κρατάω μέσα μου τη φλόγα ζωντανή και περιμένω τις καλύτερες εξελίξεις. Κάνω ό,τι μπορώ, ό,τι περνάει από το χέρι μου. Wow! Νάτος και ο υπότης κούπα. Παιδιά, πολύ αγάπη πάλι σήμερα. Χαίρομαι. Για να δούμε. Θα έχουμε από την άλλη πλευρά αντίστοιχες ενέργειες. Έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων με τον υπότη κούπα. Νάτος και ο βασιλιάς και ναι. Έχουμε αντίστοιχες ενέργειες, παιδιά. Και από την άλλη πλευρά έχουμε μεγάλη αγάπη εδώ με το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε αγάπη, κάποιος σας αγαπά πάρα πολύ, αλλά είναι πολύ φορτωμένος αυτός ο άνθρωπος. Ίσως και όλη αυτή η ιστορία μεταξύ σας της έχει δημιουργήσει έτσι πολύ άγχος και πίεση και βάρος. Ή έτσι κι αλλιώς τα έχει αυτά. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, που μπορεί να τρέχει όλη μέρα για να προλάβει τα πάντα και να ταλαιπωρείται πάρα πολύ. Άρμα, μάλιστα. Υπάρχουν σοβαρές αντιθέσεις μεταξύ σας, έτσι, δηλαδή σοβαρά εμπόδια μάλλον να το πω καλύτερα, γιατί το άρμα στις σχέσεις συμβολίζει την ανάγκη για ισορροπίες και για αρμονία, που σημαίνει λοιπόν ότι δεν υπάρχουν στη συγκεκριμένη σχέση. Μπορεί να έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Μπορεί να έχετε διαφορά ηλικίας. Τι άλλο μπορεί. Μπορεί ένας από τους δυο σας να είναι δεσμευμένος. Να και η Βασίλισσα Μπαστούνη. Ωραίο ζευγάρι εδώ έχουμε. Βασιλιάς Κούπα και Βασίλισσα Μπαστούνη. Έχουμε το νερό με τη φωτιά. Θα μου πείτε το νερό σβήνει τη φωτιά. Αυτή τη φωτιά της Βασίλισσας Μπαστούνη δεν τη σβήνει κανένας. Πιστέψτε με. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 5 σπαθί. Δεν τα βλέπω και πολύ καλά τα πράγματα. Εδώ έχουμε τη Σελήνη. Δεύτερη φορά το ζώδιο των Ιχθύων. Και το ζώδιο του Καρκίνου. Και τα 3 ζώδια του νερού τα ανοίξαμε σήμερα εδώ σε εσάς. Εδώ έχουμε τον κόσμο και φυσικά θέλουμε να διερευνήσουμε το μήνυμα που μας στέλνει ο κόσμος. Πω, μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Πανικός πάλι, έτσι. Πανικός. Λοιπόν, ας δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ για να ζητήσω κάποιες διευκρινήσεις, για να ξέρω κι εγώ την κατεύθυνση την οποία θα σας δώσω. Λοιπόν,
Σίγουρα υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολύ πιεσμένος, πάρα πολύ φορτωμένος, που όμως έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς και είναι ένας άνθρωπος, βλέπω, ήπιων τόνων, έτσι, δεν είναι δηλαδή, δεν έχει εντάσεις, είναι ήπιων τόνων, είναι ειρηνοποιός, έχει πολύ μεγάλη συναίσθηση. Αυτές είναι εξαιρετικές ποιότητες σε κάθε περίπτωση να τις διαθέτει ένας άνθρωπος. Τώρα, όμως, αυτά τα εμπόδια, τα όρια και οι περιορισμοί που υπάρχουν ανάμεσά σας έχουν δημιουργήσει την αίσθηση σε αυτόν τον άνθρωπο ότι έχει ιτηθεί, ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι ούτως ώστε να είστε μαζί. Φοβάται, παιδιά, έτσι, από αυτά τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, σίγουρα φοβάται, κάτι φοβάται. Είστε δηλαδή σαν ένα άπιαστο όνειρο και σίγουρα φοβάται και τον νόμο του κάρμα, εδώ με τη δικαιοσύνη, αυτό σας το λέω έτσι πολύ πολύ ξεκάθαρα. Προφανώς λοιπόν είναι σημαντικά και ηθικά πιθανότατα τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας. Άρα λοιπόν εδώ όντως έτσι, μπαίνει αυτό το οποίο είναι σημαντικό, μπαίνει μπροστά, το βάζει μπροστά αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή θέλει να είναι όσο το δυνατόν πιο δίκαιος ή πιο δίκαιη. Μεγάλος πόνος όμως, παιδιά. Πονάει πάρα πολύ, να ξέρετε, υποφέρει πάρα πολύ. Υποφέρει πάρα πολύ. Λοιπόν, υπάρχει και γυναίκα ανάμεσά σας ή αντίστοιχα άντρας για τους κυρίους της παρέας. Έχουμε και το ζώδιο του ζυγού, μια τεράστια παρέα εδώ έχουμε με βασίλισσες. Και εδώ άλλο πεντάρι, ανταγωνισμός, δυσκολία. Δεν βλέπω εδώ, παιδιά, ούτε το στοιχείο της έκπληξης, ούτε θετική εξέλιξη βλέπω, ούτε ανατροπή στο δικό σας άνοιγμα. Γιατί εγώ πάντοτε ερμηνεύω αυτά που λένε οι κάρτες που ανοίγω και το ένστικτό μου. Δεν επιλέγω τις κάρτες ποτέ και φυσικά εννοείται ότι δεν θα υπάρξουν για όλες και για όλους εκπλήξεις. Λογικό δεν είναι? Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτό που μπορώ να σας πω τώρα με βεβαιότητα, ανοίγοντας τη τελευταία κάρτα, είναι ότι δεν έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Δεν έχει κλείσει οριστικά αυτός ο κύκλος. Απλώς άλλη μια φορά εδώ δηλώνονται τα πάρα πολλά προβλήματα που υπάρχουν ανάμεσά σας, πολλά. Και ότι χρειάζεται πολύ δουλειά και πολύ μεγάλη προσπάθεια, περισσότερο από την άλλη πλευρά, όχι από εσάς, έτσι, περισσότερο από την άλλη πλευρά, προκειμένου να υπάρξει μια θετική εξέλιξη ανάμεσά σας. Το συναίσθημα δεν το αμφισβητώ σε καμία των περιπτώσεων. Και είστε συντονισμένοι σε αυτή την ενέργεια της αγάπης, γιατί το είδαμε και στις δικές σας πρώτες ενέργειες. Και πραγματικά σας εύχομαι να μπορέσει να βρεθεί η καλύτερη δυνατή λύση για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.